Φαίνεται. Ωραία. Hello guys! Hello! Νίκος Wither Fortress μαζί με. Θοδωρή, κράστη τίζη. Και Μας έσβησε το φως. Μας έσβησε το φως. Ωραία. Και σήμερα θα κάνουμε ένα hangout. Πες το εσύ, Harlem Shake. Ένα Harlem Shake. Θα κάνουμε ένα Harlem Shake. Και πού είμαστε? Λάρισα. Λάρισα, στο σπίτι του Άρη. Στο σπίτι του Άρη. Δεν το ξέρετε, το ξέρουμε εμείς. Το ξέρουμε εμείς. Βασικά σήμερα το γνωρίσαμε. Σήμερα. Εγώ σήμερα το γνώρισα. Και εγώ σήμερα το γνώρισα. Αλήθεια. Ωραία, χαίρομαι. Οπότε πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε. Πάμε ημιόροφο. Πάμε ημιόροφο. Push the button. Και ο Θεός βοηθάς. Έχω και κλειστοφοβία. Αλήθεια λες. Όχι ψάματα, ξέρεις. Όχι, αλήθεια λέω. Τρολάρισα. Τρελάρα λίγο. Πάμε να δούμε λοιπόν. Για άνοιξε την πόρτα. Πάμε. Χαμός από κόσμο. Πάμε λίγο θόρυβο! Και πάμε για Harlem Shake!